contest with the travel crew. Λοιπόν, σήμερα κάνουμε check-out για να πάμε στα... δεν λέω πού. Παιδιά, μόλις περάσαμε τον έλεγχο, δόξα τω Θεώ, η βαλίτσα μας ήταν υπέρβαρη. Η δικιά μου βασικά ήταν 3,5 κιλά πάνω και η 10κιλη και η 20κιλη. Άρα μιλάμε για 7 κιλά πάνω καθαρά. Πού είμαστε? Είμαστε στο Κράμπι. Λοιπόν, θα κάνω ένα room tour τώρα. Μπαίνουμε στο μπάνιο, μπανιέρα, ό,τι πρέπει. Μεγάλο μπάνιο, ευρύχωρο, μπορώ να πω. Προχωράμε στον ολόσωμο καθρέφτη. Μετά έχουμε ένα διπλό κρεβάτι. Ζήτησα να με αλλάξουν δωμάτιο, διότι δεν μπορώ να κοιμάμαι μαμά, μπαμπά στο ίδιο κρεβάτι. Δεν μου αρέσει. Θέλω να κοιμάμαι μόνο μαζί με το αγόρι, με τον άντρα μου, πώς να το πω αλλιώς. Anyway, εδώ γραφείο, εδώ χαλάρωση και εδώ πέρα, τώρα δεν μπορώ να βγω έξω να σας δείξω επειδή βρέχει. Είναι η βεράντα μας, κάνει πραγματικά απίστευτη ζέστη και κάτω είναι η πισίνα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Anyway. Λόγω κακοκαιρίας μας είχαν κανονίσει το The Travel Crew να πάμε έτσι μια βαρκάδα ωραία σαν νησί, αλλά ακυρώθηκε πάνω απ' όλα η ασφάλειά μας. Και θα πάμε αύριο όμως, δεν πειράζει, που θα κάνουμε 4 νησιά, θα πάμε σε 4 διαφορετικά νησιά. Εγώ προσωπικά και που βρέχει δεν με ενδιαφέρει καθόλου, διότι τα παιδιά σου κανονίζουν τα πάντα, σου δείχνουν τα πάντα, έχουν επισκεφτεί αυτό το μέρος πολλές φορές μέχρι να φτάσουν να διεξάγουν οποιοδήποτε ταξίδι. Να σου το πω εγώ. Μέχρι στιγμής έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένη, εγώ και ο Τέο, εννοείται. Και θα το ρωτήσουμε βασικά, την αλήθεια. Πώς νιώθεις μέχρι στιγμής με το The Travel Crew? Πάρα πολύ ωραία και πολύ άνετα και πολύ σίγουρος. Αυτό. Αυτό με έχει τρελάνει, δηλαδή είμαι σίγουρος, αισθάνομαι ασφαλής. Και παιδιά, νομίζω θα το δείτε και το καταλαβαίνετε ότι με αυτό το vlog, με τι ανθρώπους έχετε να κάνετε, αν θέλετε να κλείσετε ποτέ να έρθετε με το The Travel Crew, και μπορεί να είμαι και εγώ στο επόμενο ταξίδι μαζί σας. Αυτά. Έκλεισα τον Τέο μέσα. Έξω. Ένα γρήγορο outfit check. Κλαίω με την παντόφλα. Πάμε να συναντήσουμε το Τέο και τα άλλα τα παιδιά. Σήμερα έχει ένα fire show, δεν ξέρω. Πάμε να το δούμε. Πήραμε τουκ-τουκ αμάξι. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Είναι όντως πάρα πολύ ωραία. Πού βρισκόμαστε? Στην Ταϊλάνδη. Μια χαρά. Έχω και τον Τέο από πίσω. Μόνος του μιλάει, κάνει τα δικά του. Και τώρα θα δούμε show. Βέβαια δεν έχουμε κλείσει τραπέζι και υποτίθεται έπρεπε να κλείσουμε τραπέζι. Πήραμε Mai Tai σε κουβά. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Το υποτίμησα το Κράμπι στην αρχή. Τι? Παιδιά, είναι από πάνω μας. Όχι, απλά ήρθαμε, φάγαμε στην Ομόνια. Εδώ Τέο ήθελε να δοκιμάσει φαγητά παραδοσιακά. Θέλω να δούμε λίγο πώς είναι μέσα. Αυτό είναι κοτόπουλο. Μπορείς Μπορεί να να μπει. Μας πεις Ναι, Ωραίο πώς το τρως, είναι. πώς είναι. Εμένα μ' άρεσε. Μ' αρέσουν τα spicy, μ' άρεσε. δεν είναι αυτό, όντως δεν είναι κακό, το έχω φάει κι εγώ. Το έφαγε όλο, παιδιά. Σαλτσούλα. Ωραία ήταν η σάλτσα, μπορώ Αφού να το πω κι λέω- εγώ. Μπορώ να πω ότι η σάλτσα ήταν ωραία. Τα λέμε αύριο. Τα λέμε αύριο, είπαμε. Τα λέμε. Θα δούμε άμα θα τα πούμε. Θα σε πω. Το βράδυ. Καληνύχτα από την 4η μέρα Ταϊλάνδης. Τα λέμε tomorrow. Καλημέρα, λοιπόν. Σήμερα δεν ξέρω τι έχω πάθει. Είναι λες και δεν ακούω τίποτα. Γενικά όλο αυτό το διάστημα δεν ακούω τα ξυπνητήρια.
Δεν ακούω το ένα, δεν ακούω το άλλο. Μάλλον πρέπει να αλλάξω ξυπνητήρι. Σήμερα οριακά ξύπνησα πάρα πολύ κουρασμένη. Τώρα πάμε στα 4 νησιά στο Κράμπι. Είναι ένα tour. Εδώ όλοι μαζί. Δεν μπορώ να σας περιγράψω, αυτό το μέρος είναι πραγματικά μαγικό. Δείτε φύση από πίσω. Εντάξει. Άξιζαν οι 13 ώρες πτήση και η ταλέπα που φάγαμε το πρωί. Η κάμερα πραγματικά δεν μπορεί να αποτυπώσει το τι βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Πρώτη στάση, αυτό το νησί στο Κράμπι. Δείτε νερά από πίσω. Είναι ζεστή η θάλασσα, δεν είναι κρύα. Ακραία μαγικά νερά και full ζεστά, παιδιά. Είναι υπέροχα, πάρα πολύ ζεστά νερά. Όποιος λέει σαν τη Χαλκιδική δεν έχει, συμφωνώ, σαν τη Χαλκιδική δεν έχει. Αλλά αν έρθετε Ταϊλάνδη ποτέ και πάτε βόλτες στα 4 νησιά και γενικά στα νησιά, είναι incredible. I can't remember τη λέξη, κατάλαβες. Στα ελληνικά πάντως είναι incredible. Παιδιά, δεύτερο που ήρθαμε, νησάκι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, Ασέν, Μεν, δεν θυμάμαι, αλήθεια. Έτσι πως μου τα περιγράφουν και αυτοί, δεν καταλαβαίνω. Ουσιαστικά είναι νησάκι που μόνο βγάζεις φωτογραφίες, εδώ πέρα δεν κάνεις μπάνιο, αλλά είναι και εδώ πανέμορφα. Εντάξει, Τέος τι. Πες το Τέο. Άντε να μπω κι εγώ μέχρι ένα σημείο. Είναι καταγάλανα τα νερά καθαρά, απλά είναι οι βάρκες και για λόγους υγιεινής, ξέρεις, μας λένε να μην το κάνουμε. Δείτε λίγο, είναι ένα νησάκι. Είναι αυτό το νησάκι, γύρω γύρω περιτριγυρίζεται με θάλασσα. Δυστυχώς δεν σας έδειξα το τρίτο νησί που πήγαμε, ουσιαστικά βάλαμε μάσκες και βουτήξαμε. Αλλά ξέχασα να το βγάλω. Ήταν μια παραλία που έμοιαζε σαν κότα, με βράχο έτσι τεράστιο και απλά βουτήξαμε μέσα με μάσκες και βλέπαμε το βυθό του μπικίνι. Και τώρα ήρθαμε στην τέταρτη παραλία, κάτσαμε, φάγαμε αυγουλάκι, ριζάκι, μαρουλάκι, χοιρινό, δεν ξέρω τι είναι. Και τώρα λέμε να αράξουμε έτσι την παραλία. Ο καιρός πριν έβρεξε για πολύ λίγο. Και είναι κάπως έτσι το τρίτο νησάκι. Όντως πολύ τροπικό. Οι βαρκούλες εκεί. A few moments later. Outfit check για να βγούμε με τον Τέοστη. Τέοστη, the real, αυτός είναι. Θα σ' άρεσε να σε λένε Τέοστη. Δεν έχω πρόβλημα. Ωραία, από εδώ και πέρα είναι το παρατσούκλι σου. Όλοι το φωνάζουνε Τέο, Τέο. Εγώ το φωνάζω Τέοστη και λέει γιατί το φωνάζει έτσι. Γιατί λέω του ταιριάζει το όνομα. Anyway, πάμε να βγούμε τώρα σε ένα κλαμπάκι, δεν ξέρω κι εγώ τη φάση, στο Κράμπι. Μια χαρά. 12 η ώρα το βράδυ. 12 η ώρα το βράδυ, εγώ ήθελα να πάω ύπνο. Γεια σας. Ο Τέος από εδώ μου είπε σήκω τώρα, άντε πάμε. Τι ήρθα Ταϊλάνδη λέει για να κοιμηθώ. Ναι, καθόμουν και σπίτι μου. Ναι, ήρθα Ταϊλάνδη για να κοιμηθώ, λέω άντε πάμε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Γελάω ρε μαλάκα, γελάω. Σκούτερ. Κατευθείας, εγώ τώρα πάω να μου το παγωγείο. Είχα πατάκι για τα μωρά. Για ένα ποτό βγήκα. Ένα ποτάκι. Για ένα χαλαρό ποτό. Και παιδιά, πάλι με κυνηγάνε οι σκορπιοί. Πάλι όπου και να πάω, σκορπιός. Γυρνάμε 2 παρά. Για πες. Πώς ήταν η τελευταία μέρα στο Κράμπι. Εδώ κοιτάξτε. Παίρνα. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Τόσο πολύ ήπιες. Όχι, δεν ήπια, κουράστηκα. Τρίτο. Και ήπια και κουράστηκα.
τρίτο. Πήγαμε σε δύο κλαμπ. Ο ένας που δεν είχε κόσμο έπαιζε καλύτερη μουσική, ο άλλος που είχε κόσμο έπαιζε πιο traditional έτσι, μουσική. Αυτή ήταν η τελευταία μέρα στο Krabi και αύριο πάμε πίπι. Άντε, bye. Καλό βράδυ. Καλημέρα, σήμερα πάμε στα Phi Island. Αχ, ανυπομονώ τόσο πολύ, τα νερά είναι καταγάλανα. Βέβαια, τη διαδρομή λίγο την φοβάμαι, μεταφέρει γιατί έχω δει στο TikTok ότι πάνε μπαμ κάτω, αλλά εγώ δεν έχω θέμα. Ανυπομονώ πάρα πολύ. Θα μείνουμε εκεί πέρα νομίζω 2 νύχτες ή 1 και μετά θα πάμε Πουκέτ. Άντε, ελάτε να σας πάρω μαζί μου, αφού ξέρω τι θέλετε. Όλη νύχτα πάνω στο Κυρία Κατερίνα, είδωλο. The idol. The idol. Top content. Δεν είναι κακή. Φτάσαμε στα Phi Island. Φτάσαμε λοιπόν στον Επίγειο Παράδεισο, παιδιά. Θα μας πει ο Γεράσιμος τώρα λίγα πράγματα για τα Phi. Λίγα πράγματα για τα Phi. Είναι ένα φανταστικό μέρος που δεν γίνεται να παραβλέψει κάποιος όταν έρχεται στη Ταϊλάνδη. Το The Travel Crew προφανώς και το περιλαμβάνει μες στο πρόγραμμα με φανταστικό ξενοδοχείο που θα σας δείξει η Σνοβαρία. Παιδιά, ανυπομονώ γιατί το κάθε ξενοδοχείο ήταν ένα και ένα, τετράστερο, πεντάστερο, δεν ξέρω τι ήταν. Ήταν φανταστικά. Έτσι είναι, Φανταστικά. thetravelcrew.gr. Και ένα φανταστικό μέρος, ένα πολύ ωραίο μέρος για καταδύσεις. Έχει καρχαρίες. Πες μου ότι θα το δούμε. Θα δούμε αναλόγως το πρόγραμμα. Ευελπιστούμε. Για πες την ατάκα μας, ποια είναι η ατάκα μας? Top content with the travel crew. Μπράβο! Παιδιά, μόλις φτάσαμε στο πιο τροπικό νησί. Τι όμορφο που είναι. Νομίζω η μαγεία είναι απερίγραπτη. Απερίγραπτη. Δείτε εδώ. Μόλις φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Παιδιά, αυτό εδώ είναι το λόμπι τους. Εντάξει. Ακραίο. Δείτε. Έχει και πιο μέσα. Ας κάνουμε μια περιήγηση του χώρου. Εδώ ψάχνετε ο τουαλέτα. Παιδιά. Το ξενοδοχείο που επέλεξε το The Travel Crew είναι μαγικό. Τι είναι αυτό που βλέπω τώρα εδώ μπροστά μου. Μπαίνω έτσι στο δωμάτιό μου. Τεράστιος χώρος. Τεράστιος χώρος. Ντουλάπα, μισό να σας ανοίξω να τα δείτε όλα, παιδιά. Είναι πίστευτος χώρος. Λοιπόν, εδώ βάλαμε τις βαλίτσες μας. Εδώ έχει το καφενείο. Εδώ έχει το μπουντουάρ. Πίσω έχει τα 2 κρεβάτια. Ξεχωριστά, άνετη. Τηλεόραση εδώ πέρα με μεγάλο ψυγείο. Και το καλύτερο είναι αυτό. Και το καλύτερο είναι αυτό εδώ. Φάτσα κάρτα, τη ζούγκλα, τη θάλασσα. Δείτε θέα. Δείτε πισίνα. Έχω πάθει σοκ. Νάτος, έκανε και βουτιά. Παιδιά, είναι αμέτρητο, είναι τεράστιο. Είναι φανταστικό, η θέα είναι υπέροχη. Δεν έχω λόγια. Πραγματικά δεν έχω λόγια. Και σήμερα πού θα πάμε? Σήμερα τώρα να πάμε να φάμε. Ναι, γιατί Γιατί έχει κόψει λόρδα και μετά θα κάτσουμε σε κανένα μπαράκι εδώ παραλιακά και... Καλά ρε μαλάκα, με έφερες εδώ πέρα να πάρω μπέργκερ και Ιταλιάνο. εγώ σε έφερα ο Γεράσιμος. Η Μαρκέλα. Ο Θα το Γεράσιμος. ρίχνουμε στον άλλο. Γεράσιμε, εσύ είσαι σκληροπυρηνικός ρε φίλε. Δεν πάμε να φάμε. Εδώ τρως, πάμε να φάμε καμιά κατσαρίδα, λίγο να γουστάνουμε. Είσαι σκληροπυρηνικός, έρχεσαι τώρα Τώρα θα φάμε τα live. πάστα. Τα live. Ήρθαμε σε ένα μαγαζί τέλειο.
Γεράσιμε, ζωντανή απόδειξη πως κάποιος δεν χρειάζεται αλκοόλ για να περάσει καλά. Σωστά. Είμαστε και οι τρεις εδώ, νυφάλοι, μόνο με νερό, μόνο με νερό και περνάμε καλά. Δεν χρειαζόμαστε αλκοόλ, δεν χρειαζόμαστε τίποτα. Γιατί με το The Travel Crew δεν έρχεται τελεία. One eternity later. Λοιπόν, παιδιά, περάσαμε μαγικά. Ήταν απίστευτα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω το πόσο καλά πέρασα, αλλά και εσείς τα είδατε σίγουρα. Phi Island μέχρι στιγμής είναι τέλειο. Τέλειο. Αύριο θα πάμε tour νησιά, ελπίζουμε, finger crossed, να δούμε μαϊμούδες. Πάμε αύριο για το tour. Καλημέρα με μια ταλαιπωρία στα μάτια. Όχι, δεν είναι επειδή ξενύχτησα. Μία η ώρα γυρίσαμε και τέλος πάντων μέχρι να ξεβαφτώ και αυτά. Το θέμα είναι ότι ο Ροχάλης είναι τόσο πολύ ωταίο που δεν μπορούσα να κοιμηθώ όλη την ημέρα, όλο το βράδυ. Αυτή είναι η μέρα, έτσι ξεκινάει. Τουλάχιστον έφαγα πρωινό. Πάμε στη Maya Beach, Maya Bay, πώς λέγεται, είναι του DiCaprio. Εγώ προσωπικά δεν έχω δει την ταινία του DiCaprio. Εσύ, που την έχεις δει την ταινία? Είμαι καταενθουσιασμένος. Ποια είναι η διαφορά να τη βλέπεις και να το ζεις? Αυτό είναι. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι θα τη δω με τα μάτια μου. Εκεί που γυρίστηκε το έργο. Η διάσημη παραλία που γυρίστηκε με τον DiCaprio είναι αυτή. Δεν σε αφήνουν να μπεις πάνω από το γόνατο. Έχει εδώ πέρα κάποιον που σε σφυρίζει. Εγώ δεν την έχω δει την ταινία. Πάντως είναι μαγικά. Εσείς που έχετε δει την ταινία, πώς σας φαίνεται από την κάμερα? Πάμε να ταΐσουμε μαϊμούδες στη Maya Beach. Ναι. Έχει! Τελικά έχει! Ναι, καλά! Πώς μπορεί να του φαίνεται το μαϊμουδίκι? Για πες. Θα στο πάρει. Ήταν ό,τι καλύτερο έχω βιώσει στη ζωή μου. Πραγματικά ήταν σαν, δεν ξέρω, σαν να είχα εμπειρία από παλιά. Το ένιωσα πάρα πολύ. Ήταν τέλειο, τέλεια εμπειρία. Σήμερα δεν τράβηξα σχεδόν τίποτα. Μάτεψε γιατί ο Τέο αποφάσισε να ροχαλίζει τόσο πολύ που να μην κλείσω μάτι. Ναι, φοράω ακουστικά, ναι, έχω no cancellation, αλλά εντάξει. Top content, ένα κοινόχρηστο δωμάτιο και εγώ έχω βάλει απλά τα πράγματά μου εδώ πέρα για να κοιμηθώ. Και αυτή ήταν η μέρα μου. Εξαιτίας του δεν κοιμήθηκα όλο το βράδυ και με ακουστικά και με τίποτα. Και σήμερα στα 4 νησιά μπορεί να είδατε ότι ήμουν τέλεια και αλλά κοιμόμουν όρθια. Και μετά γύρισα σπίτι και πάλι κοιμόμουν. Καλό βράδυ. Τα λέμε αύριο.
Καλημέρα, λοιπόν. Σήμερα ξυπνήσαμε αρκετά νωρίς και πήραμε το φέρι που ήταν 2 ώρες για να φτάσουμε Πουκέτ. Μόλις φτάσαμε Πουκέτ και ανυπομονώ να ξεκινήσουμε το tour μας, γιατί κατευθείαν το The Travel Crew μας έχει ετοιμάσει πούλμαν και πάμε να δούμε τι μας έχει ετοιμάσει, γιατί ούτε εγώ ξέρω. Καλώς ήρθατε στο Πουκέτ. Και τι μας ετοιμάζετε, εκπλήξεις? Πάρα πολλές εκπλήξεις εδώ στο tour. Μπάνγκλαρο και δεν συμμαζεύεται. Top content. Αχ, άντε να δω! Λοιπόν, ήρθαμε σε viewpoint, μαντέψτε, με μαϊμούδες. Δεν το ρισκάρω αυτή τη φορά να πάω κοντά τους, γιατί φαίνονται λίγο αυτές πιο άγριες, οπότε καλύτερα όχι. Κακές μαϊμούδες αυτές, δεν τις θέλω. Λοιπόν, δείτε θέα που ήρθαμε. Βλέπουμε τα πάντα από εδώ. Και βλέπουμε την Πατόγκ τώρα. That's up here, that's over there. So Okay. you arrive from PP Island. We didn't see about the visibility, not that good. And you arrive over there, and we just take the car. Για να καταλάβετε λίγο τι παίζει. Τουαλέτα με viewpoint. Πριν υπήρχαν 3 μαϊμούδες εδώ πέρα, αλλά κρύφτηκαν κάπου εκεί μέσα γιατί ξεκίνησε να βρέχει. Δεν ξέρω αν φαίνονται, να εκεί τα φύλλα που κουνιούνται. Αλλά ναι, τουαλετίτσα, θέα. Εκτός το ότι άρχισε να βρέχει πάρα πολύ, πήρα ένα καπουτσίνο στην αρχή και μετά είδα ότι έχει caramel macchiato και λέω μπορούμε να προσθέσουμε add caramel, ξέρω εγώ, και μου λέει για σένα είναι free. Και είναι σαν τα Starbucks και το πήρα 85 baht, που αυτό σημαίνει ότι το πήρα 2 ευρώ. Και έχει πραγματική γεύση Starbucks και την καραμέλα του Starbucks. Γιατί μου έδειξαν ποια καραμέλα θέλεις, το σιρόπι ή αυτό το που έχει το Starbucks. Λοιπόν, η κατάσταση είναι κάπως έτσι, βρέχει. Οι The Travel Crew μας κανόνισαν να πάμε στο μεγαλύτερο ναό της Πατόγκ, εδώ στο Πουκέτ, αλλά κανένας δεν ήθελε να πάει. Λογικό, γιατί βρέχει και ξέρεις, όταν βρέχεις θέλεις να κάτσεις σπίτι, να πας σε ένα mall, να κάτσεις γενικά σπίτι, να δεις ταινία. Οπότε τώρα πάμε να δούμε το... Ποιο ξενοδοχείο, παιδιά, είναι αυτό, τέταρτο? Το 4ο ξενοδοχείο, οπότε πάμε να δούμε. Να δούμε πώς θα είναι. Μετά από έναν κατακλυσμό, κυριολεκτικά ζήσαμε πλημμύρα Ταϊλάνδης. Ήταν να βάλεις ένα καράβι και να κολυμπείς εκεί μέσα. Φτάσαμε επιτέλους στο ξενοδοχείο μας. Ήταν η κίνηση αρκετή, διότι έβρεχε και καταλαβαίνετε τώρα, το ένα μέρος με το άλλο έχουν μια χύψη απόσταση. Μέχρι στιγμής το ξενοδοχείο είναι απερίγραφτο. 4ο ξενοδοχείο στο Πουκέτ και πάμε να δούμε το τελευταίο μας ξενοδοχείο. Λοιπόν, μπαίνοντας έχουμε το μπάνιο. Θα έπεφτα, θα σκοτωνόμουν. Αυτό είναι το μπάνιο. Εντάξει, θεϊκό, τεράστιο. Τεράστιο. Μετά πάμε. Εδώ ένας ολόσμος καθρέφτης. Πάμε στο διπλό το κρεβάτι. Λογικά εγώ εκεί θα κοιμηθώ. Μετά μας έχουν πετσετούλες, τσάντα θαλάσσης, γραφιάκι, τηλεορασούλα. Και από εδώ βλέπουμε κατευθείαν την πισίνα. Θέλω να μου γράψετε τώρα κάτω στα σχόλια ποιο ήταν το δικό σας αγαπημένο ξενοδοχείο που το είδατε έτσι ολοκληρωμένο. Κοίταξε, επειδή κοιμάμαι με τον Ντέο δεν μπορώ να έχω μια αντικειμενική άποψη. Γιατί μπορεί αυτό να είναι καλύτερο, αλλά λόγω του Τέο, επειδή ροχαλίζει, για μένα ήταν το κράμπι. Αυτό. Καλημέρα, τελευταία μέρα στο Πουκέτ. Πάμε να κάνουμε zipline, πάμε να κάνουμε γουρούνες. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και ταυτόχρονα λυπημένη γιατί φεύγουμε μετά από τόσο καιρό. Λοιπόν, ήρθαμε να κάνουμε πρώτα τις γουρούνες. Εδώ πέρα θα μας βάλουν κράνος. Βγάλω τα μαλλιά μου εννοείται. Και μετά θα πάμε για το zipline. Ελπίζω να μπορώ να τραβήξω βίντεο όσο είμαι πάνω στη γουρούνα. Θα πάω με 10. Εδώ βλέπουμε τους κανόνες. Αλλά εγώ τώρα τι θα κάνω? Δεν πρέπει να σας δείξω το πώς περνάω στη γουρούνα. Μπορώ, απλά θα πηγαίνω με 10. Με βάλανε και κράνος, που αυτό δεν προστατεύει τίποτα. Αυτό είναι κινεζιά, έτσι. Αυτό είναι... Αυτό ούτε ποδηλάτο δεν είναι.
φάνε ζωντανή ξένοι με το τσιγάρο. Ίσως το καλύτερο γιατί πολύ ξύλο. Παιδιά, η διαδρομή είναι για σκότωμα. Τώρα, Η διαδρομή είναι για γερές μέσες. η διαδρομή είναι hasta la vista baby. Παιδιά, ήταν δύσκολο, αλλά η εμπειρία άξιζε 10 στα 10. Έχω υγρώσει. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Δεν ήταν μια ευθεία, είχε πολλά άνω κάτω. Ποια είναι η εμπειρία σου? Η εμπειρία μου ήταν όντως πολύ δύσκολα και Απορώ πως τα κατάφερε. Έχω εμπειρία. Ειλικρινά απορώ πως τα κατάφερε. Τι να κάνουμε. Δείτε τόσο cute ποτηράκι να πίνετε το νερό. Οκ. Παιδιά, δεν ξέρω τι βγάζω. Where you from? Greece. Greece. Oh my God, I like Greek country. Beautiful. Really? Yeah, I like beautiful country. Yeah, it's Maybe beautiful lady, beautiful boy. Yeah. Παιδιά, What's your name? σωτηρία. So did it. Oh, beautiful name. Okay. Woo! Let's go! Παιδιά, εγώ δεν το πάμε. Let's go! One, two, three. Woo! Oh my God, you alright? Yes, of course. Μας φέρνουν να κάτσουμε λίγο, τώρα μας φέρνουν να πιούμε και Coca-Cola. Είναι πολύ καλή, πάρα πολύ φιλόξενη. Η εμπειρία ήταν 10 στα 10. Τους λάτρεψα, είναι υπέροχη εμπειρία. Πολύ καλοί άνθρωποι. Ναι. Είναι πάρα πολύ. You are very good. Person. Very good. Oh, very good. Υπέροχη εμπειρία. Και αυτό θα μπορούσα να το κάνω μόνο με το The Travel Crew και το εννοώ. Λοιπόν, μετά από αυτή την τέλεια εμπειρία, έπρεξα τα τέτοια του Τέο να πάμε στο mall. Που θέλω να πάρω ένα πανδώρα ρε εσείς. Σε κάθε χώρα που πάω παίρνω και ένα πανδώρα και θέλω πάρα πολύ να πάω. Επίσης είναι και μια ωραία βόλτα που βγαίνεις έξω από την Πατόγκ και πας στο Πουκέτ. Δεν το νοικιάσαμε μηχανάκι. Αν νοικιάσαμε μηχανάκι. 200 μπατ την ημέρα που είναι πόσα? 6 ευρώ, 7. 6-7 ευρώ είναι. Τα καταφέραμε. Ουχου. Και ήρθαμε στο mall. Εγώ παιδιά πανδώρα ψάχνω, το mall είναι τεράστιο. Έχει αυτή την πλευρά όλη και έχει και την απέναντι πλευρά όλη. Άντε βρες τώρα εσύ αυτό που ψάχνεις. Το βλέπετε αυτό το τσάρμ που γράφει Ταϊλάνδη? Μόλις το πήρα και από πίσω λέει Πανδώρα. Από πίσω λέει Πανδώρα. Τι τράβηξα για να πάρω αυτό το Πανδώρα στην Ταϊλάνδη. Παιδιά, δεν ξέρω αν είναι πάντα έτσι ή κάτι έγινε τώρα. Μάλλον πάντα έτσι είναι, αλλά για να πάμε μαζί με την βροχή μας έφαγε κανένα 2ωρο, μόνο και μόνο απλά για να πάμε να το πάρουμε και να φύγουμε, και για να γυρίσουμε τώρα 1 ώρα πάνω σε ένα μηχανάκι, 1 ώρα. Λοιπόν, μόλις έκανα ταϊλανδέζικο μασάζ και έχω να πω ότι ναι, μεν είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά το Absolute Spa Massage στη Θεσσαλονίκη, η Άννα, είναι πολύ καλύτερη από ταϊλανδέζικο μασάζ και πήγα, το δοκίμασα στο καλύτερο
Και ναι, είναι πολύ καλύτερη, πιστέψτε με. Ένα καλημέρα στο vlog. Γιατί μας το κάνετε αυτό? Γιατί πρέπει να γυρίσουμε δυστυχώς. Τελείωσε, κλείνει αυτό το ταξίδι. Πρώτα θα πάμε στην Σιγκαπούρη όμως. Πρώτα θα πάμε στην Σιγκαπούρη, αλλά η Ταϊλάνδη τελείωσε. Πώς νιώθεις? Μ' άρεσε πάρα Πώς πολύ. νιώθεις που ήμουν στο πρώτο group που έγινε στην Ταϊλάνδη? Νιώθω πολύ τυχερός, ήταν να γίνει, φανταστικά πέρασαμε τέλεια, top content γενικά. Το είδατε κιόλας. Αυτό. Το είδατε κιόλας. Έχεις μια νοσταλγία λίγο έτσι. Ναι ρε, ήταν πολύ ωραίο ταξίδι. Σαν κάτι να έφυγε από πάνω σου. Ναι, ήταν φανταστικό ταξίδι. Θα το αναπολώ και θα το βλέπω στα βίντεο. Σίγουρα. Πήγαμε για Σιγκαπούρη λοιπόν. Φτάσαμε στη Σιγκαπούρη. Το μεγαλύτερο αεροδρόμιο πραγματικά που έχω δει στη ζωή μου είναι αυτό της Σιγκαπούρης. Είναι τεράστιο. Έχει πάρα πολλά πράγματα, δηλαδή πες να είναι μισή Θεσσαλονίκη όλη εδώ μέσα, όλη Θεσσαλονίκη βασικά. Τι λέω. Δείτε μαγεία. Αυτό είναι το αεροδρόμιο της Σιγκαπούρης. Εδώ γίνεται και γάμοι. Έχουμε λίγο ελεύθερο χρόνο στη Σιγκαπούρη και σας δείχνω λίγο το διάσημο χοτέλ εδώ πέρα. Πολύ ακριβή χώρα, θα το ξαναπώ ξανά και ξανά, αλλά πάρα πολύ ωραία. Είναι λες και είσαι στην χώρα του μέλλοντος. Όλοι τρέχουμε τώρα να προλάβουμε την πτήση μας, αν και έχουμε αρκετή ώρα. Πάμε να είμαστε πρώτοι γιατί έχουμε να κάνουμε πολλά πραγματάκια. Τα μου ζητάς. Πάλι λεφτά μου ζητάει ρε παιδιά. Έλα, άντε. Τι να γίνει. Μαρκέλα. Μ' αρέσει που το δείχνουμε στο vlog αυτό, που ζητάω λεφτά. Εννοείται, εδώ είναι οι οικογενειακές ιστορίες. Η Μαρκέλα κλαίει, ο Γεράσιμος ζητάει λεφτά. Όποιος έχει στέλνει Revolut. Αυτή είναι αυτό The Travel Group, να ξέρετε. Να τους. Γεράσιμος, Team Jerry. Team Jerry. Μετά από αυτά που είδατε, πείτε αν είστε Team Jerry ή Team Μαρκέλα. Νομίζω Team Jerry όλοι. Πώς νιώθεις? Τέλεια. Εσείς πώς νιώθετε? Νιώθετε γεμάτοι με εικόνες και εμπειρίες ζωής που θα μείνουν για πάντα? Τέλεια. Αυτό ήθελα. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο ταξίδι. Bye. Την αφήνουμε εδώ γιατί περιμένει άλλο group. Φιλάκια! Bye. Πίσω στη βάση μας λοιπόν ήταν ένα υπέροχο ταξίδι. Είμαι με 38 πυρετό άρρωστη, αλλά δεν πειράζει, το ταξίδι ήταν υπέροχο. Πονάει όλο μου το σώμα, είμαι χάλια, τέλος πάντων. Ας κρατήσουμε τα θετικά και ας να πουλήσουμε λίγο το πώς περάσαμε έτσι για ένα ωραίο κλείσιμο. Μπορεί να είμαι 38 πυρετό άρρωστη, αλλά πάλι καλά δεν το έπαθα στο ταξίδι, το έπαθα τώρα που είμαι στη Θεσσαλονίκη. Οπότε πάμε λίγο να αναπολύσουμε τις καλές στιγμές που περάσαμε όλοι. Και ας κλείσει το βίντεο κάπως έτσι. Μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, ένα σχόλιο ή πες μου σε ποιο προορισμό θα ήθελες να πάω. Και μην ξεχνάς, καλά εντάξει, μην ξεχάσεις το subscribe, παιδιά είμαι κομμάτια. Φιλιά!